φύγει από ό,τι πάει. Αυτό εδώ. Sorry. Κάτσε, σου κρατήσω εγώ, έλα, σου κάνω εγώ κινήσεις. Ποια κάμερα βλέπεις? Σαν. Ο Γιάννης. Και ο παράτολμος Γιάννης. Πήγε αρκετά ψηλά ο Γιάννης. Δεν μπορεί να σειράσει. Τι? Πού είναι? Πού είναι? Μόνο το στείλες. Δεν μπορεί να το εστιάσει. Όχι, να το. Δεν μπορεί να το εστιάσει. Τώρα κατεβαίνω. Έχω δώσει καθοδική πορεία για προσγείωση στον αερολιμένα. Δεν με τραβάει? Ναι. Σε τραβάει. Με τραβάει. Γιατί με τραβάς? Τράβα λίγο το αεροπλάνο, ρε, αυτή τη βλακεία τραβάς. Ποιος είναι αυτός ο τρελός? Μαζέψτε τους. Τρελή με τα ελικόπτερα. Οι αλήτες, η δείξη, πες. Ναι. Πριν το βίντεο τα έλεγες. Τα μηχανήματα του διαβόλου. Ναι. Εγώ σήμερα... Μόνο εγώ θα μιλάω. Εγώ σήμερα πάντως ξέχασα κάτι να φέρω και χειριστήριο. Να φωνάξουμε και τον Πάτερ Γιάννη. Κατεβαίνει καλά, ο οποίος είναι από τον πύργο και πετάει αεροπλάνα. Και πώς λέει τα ελικόπτερα τα σκέφτεται. Έρχεται, παιδιά, Αυτοί που έρχεται. πετάνε ελικόπτερα λέει είναι φορεσμένοι όλοι. Αυτός που πετάει με γυαλιά, ναι. Ναι. Άρα δεν με βλέπει. Εντάξει, κομπλέ. Μάλιστα. Τι. Προσπάθησε να το προσγειώσει, το προσγείωσε. Ναι. Αλλά τώρα δεν μπορεί να το φτάσει. Κοίτα τον. Μάλιστα. Τώρα πρέπει να το κατεβάσω. Μάλιστα. Κατέβασε, εντάξει. Εγώ του είπα τη ραδιολίνα άμα θες να πάμε. Έτσι κατεβαίνει. Να το θέλει λέει κι άλλο αμάξι πάλι. Και στο άλλο αμάξι να μπορούσε πάλι να το φτάσει. Εγώ νομίζω ότι εκεί θα το πατήσουν σκυλιά. Ωραία, εντάξει. Οπότε τώρα ξαναβάλει το πάνω και ζήτα τη βοήθεια από κανένα ψηλό να στο πιάσει τότε από εκεί. Αυτό είναι pinpoint landing. Αυτάκια. Ήτανε πολύ γλυκό. Ναι. Ποια αμάξι να το βάλουμε στο διπάνω? Όσο πατάει η γάτα. Έλα του Νίκου. Ποιος είναι ο Νίκος? Του Σπύρου, εκεί θα το βάλουμε. Άντε φεύγω, γεια σας. Το Σπύρου. Γεια σας. Σπύρου πάει. Λοιπόν, και μόλις κάτσεις στο Σπύρου, Σπύρο σήκω φύγε. Άμα τελειώσει η μπαταρία στον αέρα, τι γίνεται? Γίνεται αλεξία. Άστο να δούμε τι θα γίνει άμα σβήσει. Άστο να τελειώσει η μπαταρία. Να δούμε τι θα γίνει, δεν ξέρω. Έλα. Δεν ακούω, περίμενε.
το μοτέρ του κάνει ό,τι θέλει. Όσο γκάζ του δίνεις, κάτι περίμενα. Κάνουμε και ένα knife. Δεν πειράζει, όμως το έκανε. Τα αεροπλανικά κόλπα, Όχι, αυτά είναι για τετρακόπτερα. Βγάζεις ράφτη, έτσι.